Ευχαριστώ τον καθένα ξεχωριστά για τη σημερινή ανταπόκρισή σας στο κάλεσμά μας και ιδιαίτερα την Πρόεδρο της Βουλής και τον Υπουργό Εσωτερικό, που παρά το βεβαρημένο τους πρόγραμμα παρευρίσκονται στην απόψινή μας εκδήλωση, δίνοντας και το στίγμα της αναγνώρισης αλλά και της σημαντικότητας που ήδη δίνουν στα προσφυγικά θέματα. Προτού προχωρήσω, οφείλω να εκφράσω τις ευχαριστίες μου στο μέλος της εκτελεστικής γραμματείας της ΠΕΠ, κ. Τάσο Δημητριάδη, για την επιμέλεια του οπτικοακουστικού αφιερώματος, καθώς και στο ΡΙΚ για την παραχώρηση των πλάνων. Και να ευχαριστήσω επίσης το λιγομελές προσωπικό της Ένωσης για την οργάνωση της απόψινής μας εκδήλωσης. Το 2024 σηματοδοτεί δυστυχώς τη συμπλήρωση των 50 χρόνων από την τουρκική εισβολή. 50 χρόνια ξεριζωμού, μισός αιώνας προσφυγιάς, όπως επαναλαμβάνουμε χαρακτηριστικά, και στον τίτλο ομπρέλα των εκδηλώσεων που θα πραγματοποιήσουμε φέτος. Προσφωνώ τη σημερινή εκδήλωση με δέος και προσήκοντα σεβασμό, καθώς βρίσκονται ανάμεσά μας άνθρωποι που βίωσαν την εισβολή και που αποτέλεσαν το προζύμι της ίδρυσης της Παγκύπριας Επιτροπής Προσφύγων, όπως ονομαζόταν αρχικά. Μεταξύ μας βρίσκονται επίσης άτομα που θύτευσαν στην εκτελεστική γραμματεία για αρκετά χρόνια και άφησαν τη σφραγίδα τους στα πεπραγμένα της Ένωσης. Τον ιδιαίτερο σεβασμό μας όμως εκφράζουμε σε αυτούς που αποδέχτηκαν την πρόσκληση για τη μεταθάνατο απονομή τιμής στους οικείους τους. Με βάση λοιπόν τα διαθέσιμα αρχεία αλλά και μέσω δημοσιευμάτων της τότε εποχής, καταρτήσαμε ως νέα γραμματεία κατάλογο με 70 άτομα που θύτευσαν ως αξιωματούχοι της ΠΕΠ μετά το 1994. Έτος κατά το οποίο η Παγκύπρια Επιτροπή Προσφύγων άλλαξε επωνυμία και μετατράπηκε σε νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου. Ο κατάλογος συνεχίζει να διευρύνεται μέσα από την έρευνά μας στα αρχεία των εφημερίδων και στο αρχείο της Ένωσης, με στόχο την καταγραφή όλων των αξιωματούχων που την υπηρέτησαν. Σήμερα, στην πρώτη από μια σειρά εκδηλώσεων που θα ακολουθήσουν, τιμούμε 27 από αυτούς, οι οποίοι παρέδωσαν τη σκητάλη μεταξύ του 2013 και του 2023, σε ένδειξη τιμής για την ουσιαστική και εθελοντική προσφορά τους. Ο καθένας τους από μια γωνιά της κατεχόμενης μας πατρίδας, προερχόμενοι από κάθε κοινωνική τάξη, κάθε πολιτική παράταξη. Άνθρωποι απλοί, που πρωταρχικό τους μέλημα ήταν και εξακολουθεί να είναι η επιστροφή στις πατρογονικές αιστείες, η επίλυση των καθημερινών προβλημάτων και η αποκατάσταση της αφαιρεγκαιότητας των εκτοπιστέντων συμπολιτών μας. Δυστυχώς, ο χρόνος που έχω στη διάθεση μου δεν είναι αρκετός για να αναφερθώ στον καθένα όπως το αξίζει. Τους διαβεβαιώνω όμως ότι ως εκτελεστική γραμματεία θα αναλάβουμε την ετοιμασία ειδικής επί τούτου ηλεκτρονικής και οπτικοακουστικής έκδοσης στο πλαίσιο και της συμπλήρωσης των 50 χρόνων από την ίδρυση της ΠΕΠ. Επιτρέψτε μου μόνο να αναφερθώ εντάχει στους κύριο Στέλιο Στυλιανού, που θύτευσε για 18 περίπου χρόνια στην ΠΕΠ, στον κύριο Άκη Πουρό, που υπηρέτησε την ΠΕΠ για 21 χρόνια και στη συνέχεια συνεχίζει ως πρόεδρος του Κεντρικού Φορέα Ισότιμης Κατανομής Βαρών, στον τέον πρόεδρο κύριο Χρήστο Χατζημανόλη, στον πρώην πρόεδρο και ιδρυτικό μέλος κύριο Χριστάκη Πασχάλη, που αφιέρωσε 40 χρόνια από τη ζωή του και το όνομα του είναι συμβασμένο με την Ένωση, καθώς και στον πρόσφατα αποβιώσαντα πρώην πρόεδρο Χρήστο Αρτεμίου, που επίσης άφησε το στίγμα του στα 30 χρόνια προεδρίας του. Όπως μπορείτε να αντιληφθείτε, μέσα και από την πολυετή προσφορά των προαναφερθέντων, αλλά και μέσα από το μικρό οπτικοακουστικό δείγμα που έχουμε προβάλει, η ιστορία και η δράση της Παγκύπριας Ενώσης Προσφύγων δεν μπορεί να χωρέσει σε μια λιτή εκδήλωση της μιας ώρας. Ιδιαίτερα όταν πρόκειται να αναδειχθεί η μαχητική της παρουσία και η απτή πολυεπίπεδη βοήθεια την οποία προσέφερε τα πρώτα χρόνια μετά την εισβολή. 50 χρόνια μετά, κάτω από διαφορετικές συνθήκες, ο σκοπός και ο ρόλος της Ένωσης παραμένουν αναλύοντα, αλλά επιτελούνται με διαφορετικά μέσα και τρόπους. Με λιγοστούς οικονομικούς πόρους και προσωπικό, η Ένωση εξακολουθεί να προασπίζεται τα δικαιώματα των προσφύγων και να αναζητεί τρόπους επίλυσης των προβλημάτων που ακόμη υφίστανται. Με εισηγήσεις και απόψεις που κατατίθονται σε διάφορα επίπεδα, όπως την Κοινοβουλευτική Επιτροπή Προσφύγων, τη Συμβουλευτική Επιτροπή Διαχείρισης Τουρκοκυπριακών Περιουσιών, τον Κεντρικό Φορέα Ισότιμης Κατανομής Βαρών και τις Επιτροπές Τεραστικής Βοήθειας της Υπηρεσίας Μερίμνης. Και στο σημείο αυτό θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους τους φορείς για την αγαστή συνεργασία που έχουμε όλο αυτό το διάστημα. Παράλληλα, προχωρούμε με την υποβολή σημειωμάτων και εισηγήσεων, την αποστολή επιστολών προς τους φορείς και τα αρμόδια υπουργεία, αλλά και με παρεμβάσεις στα μέσα μαζικής επικοινωνίας. Μισό αιώνα μετά, συνεχίζουμε με τη διαφόρηση των νέων γενιών και επιδιώκουμε δράσεις που αποτρέπουν το ξερίζωμα της συναισθηματικής και άλλης σύνδεσης με τις πατρογονικές μας αιστείες. Στοιχεία που δυστυχώς τείνουν να εκλείψουν μαζί με τη φυγή της πρώτης και δεύτερης γενιάς των προσφύγων. Το βάρος και η ευθύνη όσων από εμάς αναλαμβάνουμε τη σκητάλη είναι ακόμη πιο μεγάλα και το έργο μας ακόμη πιο δύσκολο. Δεν θα επιτρέψουμε όμως την ανεμπόδιστη σύλληση και τις έκνομες των εκκλησιών μας, των μνημείων μας και των κημητηρίων μας. Την ασυδοσία και τις έκνομες ενέργειες της Τουρκίας, αλλά και κυρίως το σφετερισμό των περιουσιών μας.
Επιβάλλονται άμεσα μέτρα ανέσχεσης και αποτροπής, καθώς κινδυνεύουμε δυστυχώς να δούμε τους τίτλους να πέφτουν και να καταλήξουμε σε μερικά χρόνια να μνημονεύουμε και τις περιουσίες μας και τη μισή μας πατρίδα, πέραν από την μνημόνευση αδικοχαμένων ψυχών, των όσων κλήθηκαν να την υπερασπιστούν ή και των όσων υπήρξαν θύματα των ορδών του Αττήλα. Όσο η κατοχή συνεχίζεται και η Κύπρος εξακολουθεί να είναι μοιρασμένη στα δύο, ο κυπριακός ελληνισμός κινδυνεύει. Το καταμαρτυρούν καθημερινά οι αυξανόμενες προκλητικές ενέργειες του κατοχικού καθεστώτος, αλλά και οι συνοχιζόμενες παραβιάσεις της διεθνούς νομιμότητας και των ψηφισμάτων του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών από την Τουρκία. Οι παρενοχλήσεις και τα περιστατικά εισβολής στην Κυπριακή ΑΟΣ, η προώθηση παράνομων μεταναστών μέσω της γραμμής κατάβαυσης του πυρός, αλλά και τα πρόσφατα περιστατικά σε Πύλα, Άγιο Δομέτιο, Δένγαν και αλλού, καθώς και εξαγγελίες που μετατρέπονται απρόσκοπτα σε υλοποιήσιμες ενέργειες επί του εδάφους και ειδικότερα στην περίκλειστη πόλη της Αμβός του κ. Δημάρχε, δημιουργούνται τελεσμένα τα οποία δυστυχώς δεν φαίνεται να μπορούν να αντιμετωπιστούν ή και να αναιρεθούν. Τα όσα βλέπουν το φως της δημοσιότητας και συγκεκριμένα η προώθηση ιδιωτικών αγοραπολισιών, το όργιο οικονομικής ανάπτυξης αλλά και η διεθνής προβολή που λαμβάνουν μεγάλα κατασκευαστικά έργα στα κατεχόμενα εδάφη μας, διευρύνουν τα αισθήματα αγανάκτησης και θυμού, αλλά και μειώνουν τις ελπίδες των προσφύγων που παρακολουθούν από μακριά ανήμποροι και αβοήθητοι από το κράτος τις περιουσίες τους να λαιλατούνται. Οι εξελίξεις αυτές μεγεθύνουν την ίδια ώρα το αίσθημα αδικίας για τη μη υλοποίηση της ισότιμης κατανομής βαρών, την οποία προτάσσουμε και απαιτούμε να εφαρμοστεί το συντομότερο. Αναμένουμε από την κυβέρνηση, ως καταγράφεται και η σχετική προεκλογική εξαγγελία του Προέδρου της Δημοκρατίας, την έναρξη εφαρμογής μιας ολοκληρωμένης προσφυγικής πολιτικής που να περιλαμβάνει και αυτούς που μέχρι σήμερα δεν έτυχαν καμία στήριξη. Αναμένουμε επίσης καρτερικά την προώθηση της αναλογικής αποζημίωσης των ιδιοκτητών για την απώλεια χρήσης των κατεχομένων περιουσιών τους. Αναγνωρίζουμε τη δυσκολία και τα οικονομικά μεγέθη που απαιτούνται. Όμως, οι ραγδαίες εξελίξεις στο περιουσιακό και οι τάσεις που παρατηρούνται επιβάλλουν την άμεση αντίδραση και την παρουσίαση εναλλακτικών επιλογών ή και σχεδίων στήριξης προς τον προσφυγικό κόσμο που εξαναγκάζεται να προσφύγει στην Επιτροπή Αποζημιώσεων ξεπουλώντας τις περιουσίες του. Ως Παγκύπρια Ένωση Προσφύγων, εκφράζουμε ξανά την αγωνία μας και καλούμε την κυβέρνηση να επικεντρώσει και να εντείνει τις ενέργειες και τις παραστάσεις της προς τα μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ, τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης αλλά και τις γειτονικές χώρες, προκειμένου να υλοποιηθούν τα ψηφίσματα. Καλωσορίζουμε με την ευκαιρία και ευχόμαστε να είναι επικοδομητική η παρουσία της απεσταλμένου του Γενικού Γραμματέα, κ. Σκοριάρ, και ευχόμαστε όπως επιτύχει τον τερματισμό του αδιεξόδου που βιώνουμε και ιδιαίτερα την επανέναρξη του διαλόγου προς επίλυση του προβλήματος μας. Ο προσφυγικός κόσμος της Κύπρου, οι εκτοπιστέντες αλλά και οι εξενετημένοι μας, θύματα μιας βίας εισβολής και συνεχιζόμενης κατοχής από την Τουρκία, συνεχίζουν τον αγώνα για δικαίωση και επιστροφή. Παρόλη την απογοήτευση, διακηρύσουμε τη θέληση και την αποφασιστικότητά μας για εξέβρεση μιας δίκαιης, βιώσιμης και λειτουργικής λύσης που να αντέχει στον χρόνο και να διασφαλίσει τον τερματισμό της κατοχής, να άρει τα μεμβετικά δικαιώματα και τις ξένες εγγυήσεις, να επιφέρει την απομάκρυνση των τουρκικών καθολικών στρατευμάτων και να οδηγήσει σε ουσιαστική επανένωση της πατρίδας μας ως ένα κανονικό κράτος μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, με μια διεθνή προσωπικότητα, μια διαιρετική ιεραρχία, μια ηθαγένεια. Διεκδικούμε λοιπόν τα απολύτως αυτονόητα και τίποτα περισσότερο από όσα απολαμβάνουν οι υπόλοιποι Ευρωπαίοι πολίτες. Να ζούμε, να απολαμβάνουμε και να αξιούμε τις περιουσίες μας ελεύθεροι σε ασφαλείς και ελληνικές συνθήκες. Σας ευχαριστώ.